Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο, 2 Μαρτίου του 2024. Η Παρασκευή για μένα είναι μια δύσκολη μέρα. Γιατί? Έχουμε να ετοιμάσουμε την εκπομπή την καθημερινή που θέλει 4-5 ώρες προετοιμασία. Έχω να ετοιμάσω την εκπομπή στο Ναυτεμπορική Γεωπολιτικά, στο Ναυτεμπορική TV. Έχω να γράψω το άρθρο για τη δημοκρατία και μετά έχω να γράψω και αυτή την εκπομπή. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι το μυαλό τρέχει, είναι διασκορπισμένο σε 1002 πράγματα και μπέρδεψα τη μέρα χθες. Αντί για Παρασκευή, που ήταν Παρασκευή, είπα ότι είναι Σάββατο. Οπότε ζητώ την κατανόησή σας. Λοιπόν, μπήκαμε στο Μάρτι. Λοιπόν, ωραίος μήνας. Ο μήνας της γέννας είναι. Η φύση γεννά. Καλά, τώρα αν πας στην επαρχία, στην Ήπεθρο είναι απίστευτα. Ταυτισμένη για μας ο μήνας αυτός ήταν με τα σπαράγγια. Μαζεύαμε σπαράγγια, ήξερα όλες τις φωλιές στο χωριό, παντού, και υπάρχει ένας ανταγωνισμός, γιατί όλοι τρέχουν να μαζέψουν σπαράγγια. Έπρεπε να ξέρεις αυτές που είναι οι άγνωστες, που είναι μόνο για σένα. Υπάρχει ανταγωνισμός με το γειτονικό χωριό, την Τριανταφυλλιά, που αυτή είναι η απίστευτη κυνηγή, και ταυτισμένη αυτή η εποχή με διάφορα άλλα πράγματα, με το κλάδεμα στις ελιές, τα ντυπάσματα, να ρίξεις κοπριά. Έχουμε τα γεννήματα τώρα, τα κοκκία, που τώρα είναι η πιο κρίσιμη περίοδος, τα σιτάρια και τα κρυθάρια. Ωραία, δυστυχώς όλα αυτά είμαστε στην Αθήνα και τα έχουμε αποστερηθεί. Λοιπόν, να πάμε στα θέματά μας. Ακούστε, η Ελλάδα πήρε μια απόφαση. Τώρα δεν ξέρω με ποιους όρους την πήρε, αν δηλαδή ήταν, και αναφέρομαι στην πράσινη μετάβαση, αν δηλαδή ήταν αποτέλεσμα ενός επιστημονικού σχεδιασμού, δηλαδή προβληματισμού και σχεδιασμού, αν Έλληνες επιστήμονες μελέτησαν τα δεδομένα, τα διεθνή και τα δικά μας, και από εκεί και μετά θεώρησαν ότι είναι προς το συμφέρον της χώρας να εγκαταλείψουμε τους λιγνίτες και τα καύσιμα και τους υδρογονάνθρακες και να πάμε στην πράσινη ενέργεια. Υπάρχουν ενδείξεις πάντως ότι ακολουθήσαμε τις βουλές της Γερμανίας και εξυπηρετούνται τεράστια συμφέροντα της Γερμανίας από αυτή την πράσινη μετάβαση. Αυτό λοιπόν κρατήστε το στην άκρη. Την ίδια στιγμή έχουμε δει άλλες χώρες να επενδύουν δεκάδες δισεκατομμύρια στους υδρογονάνθρακες, φυσικό αέριο, ακόμα και στο πετρέλαιο. Εμείς, μια χώρα υπερχρεωμένη, αντί να δούμε να εκμεταλλευτούμε τα κοιτάσματα που έχουμε, περί άλλων τερβάζουμε. Πράσινη ανάπτυξη άλλη τα περιβαλλοντικά, άλλη τα στενά δικά τους επαγγελματικά συμφέροντα. Να δούμε λίγο τι γίνεται στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Έχουμε την Αίγυπτο, η οποία έχει αναπτύξει τη δικιά της βιομηχανία, έχει ανακαλυφθεί το κοίτασμα Ζορ από την Ιταλική Ένη, έχει δημιουργηθεί κέντρο υγροποίησης που δέχεται το φυσικό αέριο δηλαδή από τα κοιτάσματα, και από εκεί και μετά γίνεται η διακίνησή του. Το Ισραήλ έχει ανακαλύψει αρκετά κοιτάσματα, εκεί δραστηριοποιείται και η ελληνική Energean. Ο Λίβανος οριοθέτησε με το Ισραήλ, παρότι είναι σε εμπόλεμη κατάσταση, με την παρέμβαση των Ηνωμένων Πολιτειών, και εκεί δραστηριοποιείται η Total. Η Συρία στη δική της αποκλειστική οικονομική ζώνη μέχρι στιγμής δεν έχει κάνει τίποτα και δεν την έχει οριοθετήσει. Η Τουρκία έκανε απόπειρες, αλλά τζίφος, δεν βρήκε τίποτα. Η Κυπριακή Δημοκρατία. Η Κυπριακή Δημοκρατία λοιπόν ξεκίνησε από τις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας, της αντιπροηγούμενης, του 2000 δηλαδή, και άρχισε να οριοθετεί με την Αίγυπτο, το Ισραήλ και το Λίβανο. Με το Λίβανο νομίζω ότι εκκρεμεί η κύρωση της συμφωνίας από το Κοινοβούλιο. Και μετά από αυτό, μια χώρα χωρίς πολεμική αεροπορία και χωρίς πολεμικό ναυτικό, καταρχάς έκανε αυτές τις ενέργειες της οριοθέτησης χωρίς να βγαίνει στα μπαλκόνα και να λένε οι πολιτικοί δοξάστε με, κράτησε χαμηλούς τόνους.
Υπήρχαν κάποιες αντιδράσεις της Τουρκίας, αλλά τότε ήταν η περίοδος που ο Ερντογάν ήταν απασχολημένος με την εδραίωση της εξουσίας του. Δεν είχε εξωστρεφτεί πολιτική. Εσωστρέφεια. Να αντιμετωπίσει το βαθύ κράτος, την Εργενεκόν, τον Παλιός, όλα αυτά τη Βαριοπούλα. Και έτσι κατάφερε η Κυπριακή Δημοκρατία όχι μόνο να οριοθετήσει, να χωρίσει σε οικόπεδα ή θαλασσοτεμάχια την ΑΟΣ της, αυτήν που κοίται νοτίως της Κύπρου, γιατί βορείως είναι κατεχόμενη περιοχή, και από εκεί και μετά έκανε διεθνείς διαγωνισμούς και έπεισε, παρόλα τα προβλήματα, τις απειλές της Τουρκίας, τις διεκδικήσεις της Τουρκίας, του ψευδοκράτους, έπεισε γίγαντες, παγκόσμιους γίγαντες να προσέλθουν στο διεθνή διαγωνισμό και να κτυπήσουν τα οικόπεδα. Και έτσι έχουμε πρώτα την Noble Energy, η οποία αντικαταστάθηκε, πούλησε τις μετοχές της, το δικαίωμά της στην Chevron, γίγαντας, μεγάλη, μία από τις 7 αδερφές δηλαδή, στο τεμάχιο 12, εκεί ανακαλύφθηκε το κοίτασμα Αφροδίτη. Υπάρχουν φυσικά ταλαιπωρίες τόσο καιρό και πραγματικά είναι να απορεί κανείς πως έχουν γίνει εκατοντάδες εκατομμύρια έξοδα εκεί. Υπάρχει μια εξέδρα το 2009, πότε, 10, 14 χρόνια. Τέλος πάντων, υπάρχουν κάποια προβλήματα για την υπογραφή της τελικής συμφωνίας να πάμε σε ανάπτυξη του κοιτάσματος, έτσι λέγεται η εξόρυξη, και κάποια ζητήματα με το Ισραήλ, το οποίο έχει διεκδικεί και δικαιούται ένα μέρος του κοιτάσματος μικρό του Αφροδίτης, γιατί είναι στο όριο της ΑΟΣ. Επίσης έχουμε την Eni Total. Η Eni έχει πάρει και μόνη της, αλλά και σε συνεργασία με η Eni είναι ο Ιταλικός ενεργειακός γίγαντας, κρατική εταιρεία, η Γαλλική Total, και έχουμε που έχουν πάρει και μόνες τους οικόπεδα, αλλά και σε συνεργασία. Εκεί στο 6 βρέθηκαν κοιτάσματα, 3 νομίζω, και έχουμε και την ExxonMobil, που και αυτή βρήκε πράγμα εκεί. Αυτό λοιπόν, όπως λέει ο φίλος μας ο Ηλίας ο Κονοφάγος, ένας καλός επιστήμονας, από τους λίγους που έχουμε σε αυτά τα θέματα, τα ενεργειακά και των κοιτασμάτων, με διαβεβαιώνει με χάρτες, με επιστημονικά, αλλά εντάξει, αυτά δεν ξέρω, έχουμε εμείς τη δυνατότητα να κρίνουμε τώρα τι και πώς. Πάντως είναι βέβαιος ότι αυτά τα κοιτάσματα που ανακαλύφθηκαν στο Ισραήλ, την Αίγυπτο και την Κυπριακή Δημοκρατία επεκτείνονται και στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Ελλάδας με βάση το διεθνές δίκαιο και στη Λιβύη. Μάλιστα λέει ότι μάλλον τα μεγαλύτερα είναι στην ΑΟΣ της Λιβύης. Εδώ λοιπόν, ενώ όλες οι χώρες κάνουν βήματα, εμάς μας έπιασε η πρεμούρα της πράσινης μετάβασης. Και είχαμε και τον κύριο Δένδια να κάνει μια δήλωση που λέει εμείς δεν θα γίνουμε κόλπος του Μεξικού, δεν θυμάμαι, στο Bloomberg νομίζω, και μάλιστα αυτή την έκανε στη Σαουδική Αραβία, που η Σαουδική Αραβία κάνει αυτά σαν να ακύρωνε τη χώρα που τον φιλοξενούσε. Και φυσικά και ο Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης, δεν ήταν από την αρχή της πρώτης θητείας του θερμός με το να πάμε στο ζήτημα, να εκμεταλλευτούμε το ζήτημα αυτό, και είχε επιλέξει την πράσινη μετάδοση, τα φουρφούρια, τους ανεμογεννήτρες κτλ. Φτάνουμε λοιπόν στην νότια Κρήτη, νοτίως της Κρήτης και νοτιοδυτικά της Κρήτης, αφού υπάρχει ακόμα η εκκρεμότητα των 12 μιλίων, μιλάμε ο εξευτελισμός της χώρας. Εκεί λοιπόν μετά από ταλαιπωρίες έρχεται η ExxonMobil μαζί με τα ελληνικά πετρέλαια στην ουσία, με τη Hellenic Energy, 70-30 νομίζω είναι τα δικαιώματα, και ζητούν δικαιώματα έρευνας. Τα δόθηκαν από το ελληνικό κράτος, πληρώνουν αποκλειστικά νομίζω οι εταιρείες, ExxonMobil και τα ελληνικά πετρέλαια, και είμαστε στη φάση της τρισδιάστατης έρευνας. Δηλαδή από πάνω υπάρχει ήδη γίνονται οι έρευνες, ένα πλοίο με τα καλώδια, γίνεται ηχοβολισμός, τρισδιάστατες έρευνες, και μέσα στο 2024 θα ξέρουμε τι υπάρχει από εκεί κάτω. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα, ότι η Ελλάδα εξέδωσε μία Navtex
δέσμευσε περιοχή μη οριοθετημένη, νοτίως και νοτιοδυτικά της Κρήτης. Είχαμε μια ρηματική διακίνηση από το Ισραήλ, από τον Λιβύη, αλλά δεν την έλαβε υπόψη της η αμερικανική εταιρεία. Και προχωράει η κατάσταση για να δούμε πού θα καταλήξει. Υπάρχουν απόψεις, φίλος διπλωμάτης μου είπε ότι ξένες χώρες που έδειχναν ενδιαφέρον πριν καταλήξουμε στην ExxonMobil την αμερικανική, είχαν στα χέρια τους δεδομένα. Τώρα πώς τα συνέλεξα δεν ξέρω. Ότι υπάρχουν κοιτάσματα στην περιοχή. Ενώ λοιπόν συμβαίνει αυτό, ξέρετε, αυτή η κατάσταση δεν έχει μόνο οικονομικές πτυχές, έχει και εθνικές. Γιατί? Γιατί αν τελικώς είναι θετικά τα ευρήματα από την τρισδιάστατη έρευνα και ξεκινήσουν εξέδρες, γεωτρύπανα εξορίξεις και βγαίνει το φυσικό αέριο, πέραν της συμβολής στην οικονομική ανάκαμψη της Ελλάδας, υπάρχουν και μια σειρά από άλλα ζητήματα. Ότι η Ελλάδα de facto σε αυτήν την περιοχή είναι ότι νέμεσε, τελικά το δικαιούσε εσύ κυρίαρχος. Άρα ασκεί κυριαρχικά δικαιώματα σε μια περιοχή που δεν έχει οριοθετηθεί λόγω της δυστροπίας της Λιβύης. Είναι το θέμα και της Σύρτης που έκλεισε τον κόλπο που δεν προβλέπεται από το διεθνές δίκαιο και δεν αναγνωρίζει μάλλον πλήρη επίρρεια στην Γάβδο και στη Γαβδοπούλα. Αυτό λοιπόν, ενώ είναι αυτό το ζήτημα, τεράστιο ζήτημα, ερχόμαστε και σκοντάφτουμε πάλι στην κλασική ελληνική παθογένεια. Προσέξτε, γιατί συμβαίνουν αυτά? Αυτά συμβαίνουν γιατί δεν λειτουργούν τα κόμματα, δεν λειτουργεί ο διάλογος μεταξύ των κομμάτων, πολιτικός, επιστημονικός, εθνικός. Αυτό είναι ένα εθνικό θέμα, όπως σας είπα. Δεν έχει να κάνει μόνο με τα κοιτάσματα, έχει να κάνει και με κατοχύρωση de facto κυριαρχικών δικαιωμάτων σε μια ευρύτατη περιοχή στη Μεσόγειο. Διότι εάν τελικώς ολοκληρωθούν οι έρευνες και προχωρήσουμε, αυτή η γραμμή που περιλαμβάνει η Navtex, που ξεκινάει από τη Δυτική και φτάνει μέχρι την Νοτιοδυτική Κρήτη, λογικά επεκτείνεται και ανατολικά και φτάνει μέχρι το τριεθνές με την Αίγυπτο. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι τεράστια σημασίας ζήτημα αυτό. Αυτά λοιπόν όλα θα πρέπει τα κόμματα να τα συζητούν μεταξύ τους, όλες τις πτυχές. Δεν λέω προς Θεού να μην λαμβάνουμε υπόψη και τα ζητήματα της προστασίας του περιβάλλοντος, γιατί η Ελλάδα ομορφιά είναι. Άμα βγάλεις την ομορφιά από την Ελλάδα δεν υπάρχει τίποτα. Και αν επιβιώνουμε ακόμα, επιβιώνουμε για 2-3 λόγους. Έλεγε ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, η ελληνική οικονομία είναι 7ψυχη. Η μία ψυχή της είναι ο τουρισμός, η άλλη είναι η ναυτιλία, η άλλη εννοώ τα έσοδα από την εμπορική ναυτιλία που έρχονται στην Ελλάδα. Η εμπορική ναυτιλία δεν αφορά μόνο τους εφοπλιστές, αφορά την ελληνική οικονομία. Η άλλη ήταν τα εμβάσματα, όταν η Ελλάδα είχε συναλλαγματική παινία, τα εμβάσματα των Ελλήνων του εξωτερικού. Έχουμε να πούμε κάτι γι' αυτό μετά. Άρα πρέπει να γίνει μια συζήτηση. Έπρεπε να γίνει μια συζήτηση, αλλά ξέρετε, δεν έχεις εθνικό όραμα, δεν έχεις εθνικό σχέδιο, και όταν δεν έχεις εθνικό σχέδιο δεν έχεις εθνικό διάλογο, και όταν δεν έχεις εθνικό διάλογο έχεις τα προβλήματα. Ποια προβλήματα? Οργανώσεις οικολογικές προσέφηκαν, καθυστέρησαν αυτή την ιστορία που ξέρετε. Είπαμε ότι η Ελλάδα ξεπουλέται φέτα-φέτα. Ξεπουλέται φέτα-φέτα γιατί είναι χρεοκοπημένη. Εάν είχαμε κάνει 10 χρόνια, θα μου πείτε με το εάν, ναι. Αν είχαμε κάνει 10 χρόνια πριν αυτές τις διαδικασίες, ίσως να μην ξεπουλιόταν η Ελλάδα σε ξένα συμφέροντα. Και αναφέρομαι σε γη, σε τεμάχια γης, είτε ιδιωτικής είτε και δημόσιας. Έκανα λοιπόν το 22, για να διαβάσω εδώ ένα σημείωμα που έχω. Λέει, καταρχάς έχουμε, λέει, 2 μέτωπα τώρα να αντιμετωπίσουμε με αυτά που συμβαίνουν, ένα άρθρο του Χαρακόπου στο Capital. Το πρώτο μέτωπο είναι η πράσινη μετάβαση. Δηλαδή η κίνηση αυτή της Ελλάδας συγκρούεται με τη στρατηγική της πράσινης μετάβασης, τρομάρα μας. Δεν λέει κανείς ότι δεν πρέπει να έχουμε
και την αιωλική ενέργεια και την ηλιακή ενέργεια την εκμεταλλευόμαστε, αλλά μην τρελόμαστε κιόλας να κόβουμε και τα τέτοια μας μόνο γι' αυτό. Πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Και έχουμε και τους οικολόγους, ή τέλος πάντων λέει ότι 3 περιβαλλοντικές οργανώσεις είχαν προσφύγει το 2019 στο Συμβούλιο της Επικρατείας κατά της υπουργικής έγκρισης της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων και απορρίφθηκε το Δεκέμβριο του 2022, 3 ολόκληρα χρόνια. Μίλησα με τον υπεύθυνο της ελληνικής, υπάρχει ένας φορέας για τους υδρογονάνθρακες και μου είπε, δεν υπάρχουν πιο αυστηρά πρότυπα για την προστασία του περιβάλλοντος σε ολόκληρο τον πλανήτη από αυτά που έχουμε επιβάλει εμείς εκεί. Να το ξαναπώ, δεν υπάρχουν πιο αυστηρά περιβαλλοντικά πρότυπα και όροι από αυτά που έχουμε επιβάλει εμείς εκεί. Κρατήστε το αυτό. Άρα το ένα μέτωπο είναι αυτό. Το δεύτερο μέτωπο έχει να κάνει με την επιχειρηματική κοινότητα της Κρήτης, η οποία θεωρεί ότι και όσοι ασχολούνται με τον τουρισμό, αλλά και όχι μόνο, ότι η εγκατάσταση γεωτρυπάνων και πλατφορμών άντλησης των υδρογοναθράκων θα δημιουργήσει ένα νέο οικοσύστημα δραστηριοτήτων που θα επηρεάσει σε σημαντικό βαθμό την οικονομική και κοινωνική ζωή στο νησί. Προσέξτε τώρα, η Κύπρος έχει πολύ πιο ανεπτυγμένο τουρισμό από οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας. Έχει άλλο σύστημα τουρισμού. 5 ξενοδοχεία, μόνον σχεδόν. Και έρχεται τουρισμός, είναι πιο συστηματοποιημένος ο τουρισμός στην Κύπρο. Και γι' αυτό ο Σιμίτης είχε ζητήσει από τον Κληρίδη την βοήθεια, την τεχνογνωσία της Κύπρου για να αναπτυχθεί με νέα πρότυπα ελληνικός τουρισμός, και έτσι ήρθε ο Νικολής Νικολαίδης, δεν ξέρω αν ζει ο άνθρωπος, μακάρι να ζει, ένας μεγάλος επιχειρηματίας, και έκανε τα ξενοδοχεία Ατλάντικα με απόφαση του Σιμίτη και βοήθεια του Κληρίδη. Έχουν αναπτυγμένο τουρισμό. Δηλαδή οι Κύπροι γιατί δεν σταμάτησαν τις γεωτρήσεις? Τόσο έξυπνοι είμαστε εμείς εδώ στην Ελλάδα, στην Κρήτη, να σταματήσουμε τις... Εντάξει, δεν λέω να μην έχουμε ευαισθησίες, αλλά μην κόβουμε και τα τέτοια μας. Τα ερωτήματά τους είναι εύλογα, διότι αναγκαστικά θα πρέπει να δημιουργηθούν μια σειρά πολυμηνικές και ευωδιαστικές υποδομές για να υποδεχθούν αυτή τη δραστηριότητα. Ταυτόχρονα όμως υποστηρίζουν τοπικοί φορείς ότι θα προκληθούν καταλυτικές ανακατάξεις σε αρκετούς τομείς της τοπικής οικονομίας της Κρήτης, όπως για παράδειγμα η ροή της ευωδιαστικής αλυσίδας, ο χώρος των κατασκευών και των δομικών υλικών, υπηρεσίες, κτηματαγορά, διαχείριση νερού και αγορά εργασίας. Και φυσικά η βασική ένσταση που αναδεικνύεται αφορά τους δυνητικούς κινδύνους που συνοδεύουν τη λειτουργία εξορρυκτικών μονάδων για τον τουρισμό. Τα είπαμε αυτά. Όλες οι χώρες έχουν δίπλα ακριβώς τις τουριστικές μονάδες. Για παράδειγμα η Κύπρος. Οπότε το ερώτημα το οποίο καλείται να απαντήσει η Ελλάδα είναι αν επιθυμεί να γίνει σαν την Κύπρο και το Ισραήλ, που έχουν προχωρήσει στην εκμετάλλευση των θαλασσίων οικοπαίδων, ή όχι. Διαφορετικά, αν πορευτεί δίχως ξεκάθαρες προθέσεις και αποφάσεις, με βάρκα την ελπίδα, πάμε και όπου βγει, όπως τα τέμπη, θα ζήσει ένδοξες αγωνιστικές στιγμές από το παρελθόν, με τους ενδιαφέρομενους επενδυτές να παρακολουθούν άφωνες τις εξελίξεις. Όπως καταλαβαίνετε, εδώ βαράνε καμπανάκια. Θέλουμε ή δεν θέλουμε? Να πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Ακούστε. Η σύψη, σας το είπα και προχτές νομίζω, η σύψη, καταρχάς είπαμε ότι το ψάρι βρούμε από το κεφάλι, έτσι. Αν αρχίσει η σύψη, δεν σταματάει μετά με γιατροσόφια. Ακούστε τώρα ένα παράδειγμα. Διαβάζω από τον Παύλο, που είναι μεταδιδακτορικός ερευνητής στην Νορβηγία, από τον κύριο Σγούρδο, που είναι γιατρός στην Ελβετία, και άλλα, από κάμια 30-40 άλλα άτομα, τα οποία γράφουν επωνύμως και καταγγέλουν την κυρία Άννα Μισέλα Σιμακοπούλου, Ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, ότι την ίδια στιγμή, δηλαδή με το πάτημα ενός κουμπιού, πήραν όλοι τους ένα μήνυμα που αφορά τις ευρωεκλογές. Όλοι αυτοί, σύμπτωση, μας λέει η κυρία Σιμακοπούλου ότι είναι σύμπτωση, όλοι αυτοί είχαν προηγουμένως δώσει τα στοιχεία τους στην ειδική πλατφόρμα που υπάρχει στο Υπουργείο Εσωτερικών της κυρίας Κεραμέως, την αφορά αυτό, τα ονόματά τους και τα στοιχεία τους για την επιστολική ψήφο. Όπως ξέρετε, εμείς εδώ στο κανάλι
Εντάξει, δεν θέλω να πω ότι κάναμε αγώνες, δεν ιδρώσαμε κιόλας, αλλά υποστηρίξαμε τα δικαιώματα των Ελλήνων του εξωτερικού, αφού είναι στους καταλόγους, να μπορούν να ψηφίζουν. Άμα δεν τους αναγνωρίζεις το δικαίωμα να ψηφίζουν, σβήσουν από τους καταλόγους. Αν είναι στον κατάλογο λοιπόν, το κράτος οφείλει να βρει τρόπους, ούτως ώστε να διευκολύνει ένας άνθρωπος που βρίσκεται στη Χιλή για οποιοδήποτε λόγο να ψηφίσει. Μπήκαν, λέει, καμιά 20.000 μέχρι στιγμής, δηλώνουν, για να ψηφίσουν στις ευρωεκλογές. Υπόψη είναι ότι αυτό το νόμο δεν τον ψήφισε κανένας άλλος εκτός από τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί? Για τον ίδιο λόγο που δεν υπάρχει εθνικός διάλογος για το θέμα των υδρογονοθράκων, δεν υπάρχει και εθνικός διάλογος για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα, που εάν εγώ κατανοώ και συγκρατώ τις ενστάσεις ορισμένων που λένε, κάτσε ρε φίλε, θα αποφασίζει κάποιος που ζει στη Χιλή για το ποιος θα είναι στο κοινοβούλιο, που θα αποφασίζει για μένα που ζω εδώ. Το κρατάω αυτό, αλλά αυτός που είναι στη Χιλή ξέρει τι λέει? Μα και εγώ φορολογούμαι, λέει, έχω σπίτι, πληρώνω έμφυα, ξέρω εγώ. Αλλά εάν κατορθώσουμε, διότι λένε διάφοροι, κάναμε την Ελλάδα μεγαλύτερη, έτσι θα γίνει η Ελλάδα μεγαλύτερη. Εάν φέρουμε κοντά μας τους αποδήμους και δεύτερης και τρίτης και τέταρτης γενιάς. Είδαμε χαρά ότι ορκίστηκαν σε ένα γενικό προξενείο, μάλλον στην Νέα Υόρκη, η κόρη, ο γαμπρός και τα εγγόνια του Τέλη Σαββάλας. Ο οποίος Τέλης Σαββάλας ήταν ένας λάκων Έλληνας της Αμερικής, που έκανε γνωστή την Ελλάδα σε όλο τον κόσμο. Έχω δει, ψάξτε στο YouTube και βρείτε συνέντευξη του Τέλη Σαββάλα. Να δείτε πώς μιλάει για την Ελλάδα, για την εθνική του ταυτότητα, για τον πατέρα του, για την ελληνική γλώσσα. Λοιπόν, άρα στηρίξαμε την επιστολική ψήφο χωρίς να ξέρουμε τις λεπτομέρειες. Και έρχονται και υπονομεύουν οι ίδιοι τώρα. Οι ίδιοι που την ψήφισαν, στην ουσία επαληθεύοντας τις ενστάσεις της αντιπολίτευσης που δεν ψήφισε. Δηλαδή τι έκαναν? Προφανώς, με κάποιο τρόπο, η κυρία Άννα Μισελ Ασημακοπούλου, πιθανώς είπαμε, πήρε από το Υπουργείο Εσωτερικών, η ίδια το αρνείται. Έχω διαβάσει τη δήλωση που έκανε, τη γραπτή δήλωση. Λέει είναι πόλεμος λάσπης και τα λοιπά. Όμως όλοι, μιλώ τώρα για δεκάδες, τους διαβάζω, λένε όχι, είναι όλα τα στοιχεία δείχνουν ότι κάποιος τους τα έδωσε από το Υπουργείο Εσωτερικών. Αυτό αποκλείεται να τα έδωσε ένας υπάλληλος. Η πλατφόρμα λοιπόν που παίρνει τα στοιχεία αυτών των ανθρώπων, αυτά είναι και προσωπικά δεδομένα. Άλλος μπορεί να μην θέλει. Δεν λέω, παίρνουμε, και εγώ είχα πάρει email από κάποιους ανθρώπους, τα έβαλα και στέλναμε με το Infognomon πολιτικά, στέλναμε emails. Τώρα δεν ξέρω αν στέλνουμε καν, υπάρχει μια εφαρμογή. Αλλά εμείς δεν το κάναμε τώρα για κάποιον ειδικό λόγο, κάναμε να ενημερώνουμε τους ανθρώπους. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Θα είναι, ξέρω εγώ, 500 υποψήφιοι ευρωβουλευτές. Γιατί δώσαν, αν είναι να τα δώσουν σε όλους, να συνεννοηθούν τα κόμματα και να πούν, κύριοι, αυτά είναι τα δεδομένα, ελάτε να πάρουμε μία απόφαση, να σταλούν τα email ή να ρωτήσει το Υπουργείο Εσωτερικών, δώστε μας την άδεια να δώσουμε τα email στους ευρωβουλευτές, να στείλουν τα μηνύματά τους. Τι πιο φυσικό? Τι κόλπα είναι αυτά? Κάτω από το τραπέζι, αυτά, ξέρετε, είναι τι να πω τώρα, τίναξαν στον αέρα μόνοι τους, μην βλέπετε τώρα που το κουκουλώνουν, γιατί υπάρχει η γνωστή μέθοδος με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Κουκούλωμα. Όμως αυτό είναι τεράστιο ζήτημα. Ξέρω, αντιλαμβάνομαι, μίλησα με ανθρώπους που είναι και επιστημονικοί συνεργάτες βουλευτών. Ρε Σάβα, λέει, τώρα σιγά, τώρα αυτό το κάνουμε εμείς, βρίσκουμε από εδώ και από εκεί στοιχεία και στέλνουμε. Δεν λέω όχι, δεν λέω ότι είναι το έγκλημα καθοσιώσεως, όμως επειδή είναι εθνικό θέμα η ψήφος των αποδήμων, σε αυτό έγκυται και συνίσταται η σοβαρότητα του θέματος, και γιατί το έκανε μόνο με τη συγκεκριμένη ευρωβουλευτή, η κυρία Κεραμέως. Αν λειτουργούσε κανονικά, έστω αυτός ο κοινοβουλευτισμός, τον οποίο τον επικρίνουμε και ως σύστημα, επειδή λειτουργεί με τον συγκεκριμένο τρόπο στην Ελλάδα, έπρεπε να έχουμε κανονική δημοκρατία, ώρα Ελβετία, όπως γίνεται στην Ελβετία, εν πάση περιπτώσει. Γιατί λοιπόν τορπιλίζουν μια τόσο φιλόδοξη προσπάθεια που αφορά Έλληνες του εξωτερικού? Βλέπω τον κύριο Καριώτη από την Ουάσιγκτον, ο άνθρωπος λέει, εντάξει ρε παιδιά, εγώ είμαι 30 χρόνια στην Αμερική και δεν είχα δικαίωμα να ψηφίσω με τον προηγούμενο μήνα. Τώρα λοιπόν χάρη και έστειλε, τον είδα και έβαλε,
έγινε δεκτό το αίτημά μου, θα ψηφίσει με επιστολική ψήφο. Γιατί αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν τώρα, σε όλο τον κόσμο, που έχουν τη χαρά της Ελλάδας να συμμετέχουν στα ελληνικά πράγματα, για να κάνουν καλό στη χώρα, όχι για να κάνουν καλό στον εαυτό τους, γιατί τους πικραίνουμε, γιατί τορπιλίζουμε αυτό το τεράστια σημασία ζήτημα? Τι να πω τώρα? Άμα ακούσετε εσείς τίποτα, τώρα μετά από αυτό έπρεπε να πούν, κυρία μου, τελείωσε η πολιτική σας ζωή. Έτσι είναι τα πράγματα. Όπου υπάρχουν χώρες και λειτουργεί και ο κανόνας της ευτυχίας, αλλά και οι θεσμοί, γεια σας, ασχοληθείτε με κάτι άλλο. Με τι έχετε σπουδάσει, πηγαίνετε κάνετε τη δουλειά σας σε αυτή που σπουδάσατε. Δεν θέλουμε τέτοιους. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα αφορά πάλι τον κύριο Στυλιανίδη. Ακούστε, εμένα δεν μου αρέσει να επειδή έχω στοχοποιηθεί στο παρελθόν, δεν μου αρέσει να στοχοποιώ κανέναν, ό,τι και να έχει κάνει. Μας εδώ υπάρχει ένα εθνικό θέμα, αφορά την Κύπρο, έτσι. Και θα δούμε τι λέει ο Σενέρ Λεβέντ. Ένας μουσουλμάνος της Κύπρου, Τουρκοκύπριο να τον πω, ο οποίος λέει την άποψή του για το θέμα. Μήπως έτσι είπες, πράγματι κύριε Στυλιανίδη? Είπες ότι η μισή Κύπρος είναι τουρκική? Λυπάμαι πολύ, κάνεις λάθος. Πώς υποπίπτει σε ένα τέτοιο λάθος ένας Κύπριος πολιτικός που κατάφερε να γίνει υπουργός στην Ελλάδα όπως εσύ? Να σου πω εγώ την αλήθεια. Περισσότεροι από τη μισή Κύπρο είναι τουρκική, όχι η μισή. Κοίτα, ο πληθυσμός μας, στα κατεχόμενα εννοεί, ξεπέρασε τα 2 εκατομμύρια μαζί με τους αδελφούς μας από την Ιγυρία, τη Ρωσία και το Ισραήλ. Από όπου και αν κοιτάξεις, τουλάχιστον το 1,5 εκατομμύριο είναι Τούρκοι. Τουρκοκύπριοι και Τούρκοι από την Τουρκία. Ενώ εσείς ακόμα δεν μπορέσετε να περάσετε το 1 εκατομμύριο στις ελεύθερες περιοχές. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είστε μειοψηφία στο σύνολο του νησιού. Αν είσαι περίεργος για το δικό μας αριθμό ως Τουρκοκύπριοι, να σου πω και αυτό. Εμείς είμαστε η μειοψηφία της μειοψηφίας. Συναγωνιζόμαστε για την τρίτη θέση με τους Ρώσους και τους Νιγηριανούς. Τι καημός, χάνεται η Κύπρος. Ο έλεγχος πλέον ούτε σε σένα, ούτε σε μένα. Ο έλεγχος της Κύπρου, εννοεί στους Ελληνοκύπριους και στους Τουρκοκύπριους. Στους Τούρκους. Χάσαμε προπολού το παιχνίδι. Τι να κάνω τώρα? Να παρηγορούμε λέγοντας ότι δεν φταίω εγώ? Όχι. Έχω και εγώ φταίξιμο. Με έπιασε το γυνάτι, τα έβαλα με τον Ερντογάν, έκανα καυγά με τον Ερντογάν. Δεν μπόρεσα να καταλάβω την αξία του, εννοεί όπως έκανες εσύ, όπως την καταλάβατε εσείς. Κοίτα τι ωραία που πήγατε στην Άγκυρα και αγκαλιαστήκατε με τον Τζαβούσογλου εσείς. Σφιχταγκαλιαστήκατε. Φιληθήκατε μάλιστα. Ο Νίκος, ο άντρος και εσύ μπήκατε στη σειρά. Σας χάιδεψε στην πλάτη όπως χαϊδεύει την πλάτη του παιδιού του. Σας έδωσε πατρική συμβουλή λέγοντας μην κάνετε αταξίες και ύστερα άρχισαν να κάνουν οικόπεδα στο κλειστό Βαρόσι με την έμπνευση που πήραν από αυτόν τον εναγκαλισμό. Έκαναν τον Κετσίτκαλε, δηλαδή το Λευκόνικο, βάσει μη επανδρωμένων αεροσκαφών και μη επανδρωμένων πτυτικών μέσων. Στο μεταξύ αποφάσισαν να κάνουν και μια ναυτική βάση στην Καρπασία. Άρχισαν να πουλούν τις τελευταίες ελληνοκυπριακές περιουσίες που απέμειναν σε Ρώσους, Ιρανούς και Ισραηλινούς. Δηλαδή, απέδωσε καρπούς σε σύντομο χρονικό διάστημα ο εναγκαλισμός σας με την Άγκυρα. Ξέρω, τώρα ο Χρήστος ψάχνει ευκαιρία να τον αγκαλιάσει και αυτόν. Μάλλον εννοεί τον Χριστοδουλίδη, δεν ξέρω. Αν είναι έτσι το κισμέτι του, θα τον αγκαλιάσει. Δεν ξέρω πώς το λένε τον Υπουργό Εξωτερικών, πώς εννοεί αυτόν της Κύπρου. Εγώ έχω τρέλα, λέει. Καυγάδισα. Δεν εμπνεύστηκα από τους ειρηνικούς σας εναγκαλισμούς. Έπληξα τις ειρηνικές σας πρωτοβουλίες. Μακάρι να πήγαινα κι εγώ στην Άγκυρα και να αγκαλιαζόμουν, όπως εσείς. Όπως είπε στον άντρο, μην ανησυχείς άντρο, μήπως δεν θα έλεγε και σε μένα, μην ανησυχείς Σενέρ, θα το λύσουμε οπωσδήποτε. Συγγνώμη αδελφέ, κατάλαβα αυτά που είπες, όμως δεν μπόρεσα να καταλάβω το πνεύμα σου. Όμως το όλο ζήτημα δεν είναι στη γλώσσα, στη λέξη που χρησιμοποίησες, στο πνεύμα είναι, στο πνεύμα και στην ψυχή. Ιδού ακόμα ένας φρέσκος καρπός εκείνων των στοργικών ενταγκαλισμών. Η μισή Κύπρος είναι τουρκική, γι' αυτό προήλθε. Δεν το βρήκες, πήγατε, αγκαλιαστήκατε, φάγατε, ήπιατε, φιληθήκατε και δεν σας είπε καθόλου το εξής.
Η Κύπρος είναι τουρκική και θα παραμείνει τουρκική. Σηκώνουν το ποτήρι γι' αυτό στα τραπέζια πίνοντας ποτό με χαβιάρι. Εγώ και οι όμοιοι μου κάναμε ζαβολιά. Όλοι κάναμε ζαβολιά. Πιάσαμε ένα τροπάρι μιλώντας συνεχώς για τουρκική κατοχή. Αργήσαμε να αντιληφθούμε τη συμπάθειά σας με τον κατακτητή. Να σταλεί ένας Τουρκοκύπριος σε έναν Έλληνα της Κύπρου, αργήσαμε να κατανοήσουμε, να αντιληφθούμε τη συμπάθειά σας με τον κατακτητή. Δεν θεωρείτε πως έχετε τόσο άδικο. Θα φιλήσεις το χέρι το οποίο δεν μπορείς να νικήσεις, έτσι δεν είναι? Αν δεν μπορείς να αντισταθείς στο βιασμό, θα κοιτάξεις να τον απολαύσεις. Η τιμή, στείλε την να πάει στο διάολο. Η περηφάνεια, άσε την πάει, άσε την να πάει. Αρκεί να μας χαρίσουν αυτά τα μισά κομμάτια. Το ένα μισό σε σένα, το άλλο μισό σε μένα. Να κάνω ακόμα μια πρόβλεψη. Άκουσε κύριε Στυλιανίδη. Σύντομα θα ανέλθει στα 3 εκατομμύρια ο πληθυσμός μας, που αυξάνεται με ταχύτητα εδώ, στα κατεχόμενα. Κοίτα, σου το είπα. Ύστερα μην πεις ότι δεν μου το είπε. Σύντομα το Βαρόσι θα γίνει Λας Βέγκας. Η Κύπρος δώρο από τον Ταΐπ Ερντογάν στους ζωγαδόρους. Όπως λέμε Λας Βέγκας, θα λέμε Λας Βαρόσι. Ποιος θα σώσει την Κύπρο από αυτήν την εισβολή και την κατοχή? Πείτε μου να το ξέρω κι εγώ. Να στείλω έναν χαιρετισμό από τις κορφές του Μαχαιρά στους ανόητους, της ΕΟΚΑ που πολέμησαν και έχασαν τη ζωή τους. Και αναφέρεται στον Αυξεντίο, ο οποίος σαν αύριο 3 Μαρτίου ήταν αυτός ο οποίος είπε το μεγάλο όχι που θα στέκεται για πάντα όρθιο όσο υπάρχει ελληνισμός. Να καθίσω εκεί στο Μαχαιρά και να κουβεντιάσω λίγο με τον αγαπητό Αυξεντίου. Να ανέβω πάνω στα ενετικά τείχη που δεν πιστεύουν στα δάκρυά σου και να φωνάξω με όλη τη δύναμη της φωνής μου. Φτάνει, σώστε εσείς την πατρίδα και εγώ να γράψω πως σωθήκατε. Καταλάβατε κύριε? Αυτό ένας Τουρκοκύπριος έγραψε αυτό το κείμενο. Και υπάρχουν εδώ οι γνωστοί τα εξαπτέρυγα του Μαξίμου και κάτω αυτοί που ακούν την ηχό και την αναπαράγουν, οι οποίοι επιτέθηκαν σε όσους άσκησαν κριτική. Γιατί λέει ο Σενέρ, εδώ είναι το πρόβλημα, στο πνεύμα και στην ψυχή έγινε τουρκική, επειδή πήγες και σ' αγκάλιασαν οι Τούρκοι και σε χάιδεψαν. Συνεχίστε κύριε Μητσοτάκη, κύριε Γεραπετρίτη, να κάνετε υποκλήσεις στους Τούρκους, κυρία Παπαδοπούλο, πηγαίνετε να κάνετε υποκλήσεις στους Τούρκους. Κοιτάξτε ποια θα είναι η κατάληξή σας. Και μην νομίζετε, δεν θα σας προστατεύει εσαΐ αυτό το σύστημα. Το σύστημα, είπαμε, έχει σημάδια σύψης. Κοιτάξτε τι έκανε η Ασημακοπούλου. Δεν τα θόλωσε από όλο αυτό που ζει και έχει σημάδια σύψης. Προσέξτε. Λοιπόν, ο Μαχμούτ Αμπάς, ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής, πηγαίνει στην Άγκυρα να συναντηθεί με τον Ερντογάν. Ήταν ο υπουργός εξωτερικών της Αιγύπτου. Για περιμένετε τι έρχεται. Περιμένετε να δούμε τι έρχεται. Επίσης, η Ρωσία, η Μόσχα, κάνει τη δουλειά της. Προετοιμάζει επίσκεψη και, του Άσαντ στην Μόσχα, να καλέσει και τον Ερντογάν και να συναντηθούν εκεί, να τα βρουν για να εξοντώσουν τους Κούρδους από κοινού και τους Αμερικανούς στη Συρία. Εντάξει, αυτό έγραψε ο δημοσιογράφος Τσετίν, θα δω το άρθρο του αύριο και θα τα πούμε. Αυτά. Γροθιά στο στομάχι το άρθρο του Σενέρ. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται. Στην Γάζα συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί και συνεχίζονται οι προσπάθειες να στείλουν ανθρωπιστική βοήθεια στους ανθρώπους που πεθαίνουν σαν τα κοτόπουλα. Νομίζω και άλλα μωρά σήμερα πέθαναν από ασιτεία. Υπάρχουν ορισμένα βίντεο που δείχνουν λεοντάρια και τίγρης, όχι τίγρης, λεοπαρδάλης, να έχουν πιάσει ένα μωρό από αυτά τα ικνού, πώς τα λένε, κάτι βοηδές δηλαδή, το οποίο γεννήθηκε τότε. Και δεν το σκοτώνουν. Προσέξτε, τα θηρία, τα άγρια θηρία δεν το σκοτώνουν. Δεν ξέρω τι νιώθουν μέσα τους, αλλά δεν το σκοτώνουν.
Εμείς πώς σκοτώνουμε τα παιδιά, μπορείτε να μου πείτε? Οι άνθρωποι και τα ζώα. Εμείς πώς σκοτώνουμε τα παιδιά? Γιατί? Και όταν λέω εμείς, εννοώ όλοι όσοι με τις επιλογές μας, βάζω μέσα και τη Χαμάς δηλαδή και το Ισραήλ, και δεν είμαι εις αποστάκιας, ο καθένας έχει τις ευθύνες του σε αυτή την ιστορία. Γιατί σκοτώνουμε τα παιδιά μας? Όταν τα άγρια θηρία της ζούγκλας στα μωρά, ενώ τρώνε τους γονείς τους, τα μωρά δεν τα αγγίζουν. Εμείς γιατί το κάνουμε? Λοιπόν, 30.320 οι νεκροί και το Αμερικανικό Πεντάγωνο λέει οι 25.000 είναι γυναίκες και παιδιά. Το λέει σαν μέσο πίεσης μάλλον. Το Reuters, σύμφωνα με Αμερικανούς αξιωματούχους, λέει ότι οι ΗΠΑ πραγματοποίησαν την πρώτη αεροπορική ρήψη στη Γάζα χρησιμοποιώντας 3 αεροσκάφη C-130. Σύμφωνα με το NBC, που στηρίζεται σε ενημερωμένη πηγή, 3 αμερικανικά αεροπλάνα έριξαν 66 πακέτα και 38.000 γεύματα με αλεξίπτωτα στη Βόρεια Γάζα, όπου εκεί είναι δύσκολο να φτάσουν οδικώς η ανθρωπιστική βοήθεια. Το ίδιο έκαναν και αεροσκάφη της Ιορδανικής πολεμικής αεροπορίας πάλι σήμερα, και χθες έκαναν και προχτές. Η Αίγυπτος έχει προειδοποιήσει το Ισραήλ ότι θα στείλει και αυτό αεροπορική ανθρωπιστική βοήθεια στη λωρίδα της Γάζας, χωρίς να ζητήσει την έγκριση του Ισραήλ. Τις τελευταίες 5 δεκαετίες οι ΗΠΑ έχουν χρησιμοποιήσει το δικαίωμα αρνησικυρίας, βέτο δηλαδή, στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ περισσότερες από 46 φορές υπέρ του Ισραήλ, για να προστατέψουν το Ισραήλ. Η Washington Post, με βάση αξιωματούχους, λέει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι αποφασισμένες να μην κάνουν ανεκτή πλέον την κυβέρνηση Νετανιάχου, που αμφισβητεί τους Αμερικανούς εταίρους τους. Έχει φτάσει στο μη περαιτέρω η αμφισβήτηση Νετανιάχου στους Αμερικανούς εταίρους. Ο Μπένι Γκάντς, ο οποίος πιθανόν να διεκδικεί την κυβέρνηση μετά τον Νετανιάχου, συμμετέχει τώρα, στηρίζει την κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, στηρίζει την κυβέρνηση Νετανιάχου, θα επισκεφθεί τη ΣΥΠΑ χωρίς να έχει πάρει τη συγκατάθεση του Νετανιάχου. Σημάδια διάλυσης είναι αυτά. Στις 3 Μαρτίου, αύριο δηλαδή, ο Μπένι Γκάντς, μέλος του στενού στρατιωτικού Υπουργικού Συμβουλίου του Ισραήλ, θα επισκεφθεί τις ΗΠΑ και θα έχει συναντήσει με εκπροσώπους της Αμερικανικής Διοίκησης. Στη συνέχεια θα πάει στη Βρετανία για να συναντηθεί με την ηγεσία της χώρας. Η επίσκεψη έχει προγραμματιστεί χωρίς τη συγκατάθεση του Νετανιάχου. Το ταξίδι θα πραγματοποιηθεί με φόντο τον Biden και τη δυσαρέσκεια της κυβέρνησής του στις πολιτικές Νετανιάχου, όπως είπε ο Washington Post παρακαπάνω, ο οποίος δεν θέλει να σταματήσει το πυρ στη λωρίδα της Γάζας και να μεταβιβάσει την εξουσία στον τομέα της Παλαιστινιακής Αρχής, όπως ζητούν οι ΗΠΑ. Είναι πιθανό η πρόκληση του Γκάντς στην Ουάσιγκτον να είναι ένα από τα μέσα πίεσης στον Νετανιάχου και μια προσπάθεια να του μεταδοθεί κάποιο είδους μήνυμα με υπόδειξη, γράφει η Ισραηλινή ιστοσελίδα Ynet. Υπόψη ότι ο Αμπάς ζήτησε την παραίτηση του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης για να κάνει μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας που θα είναι αποδεκτή και από τη Χαμάς. Πιθανόν αυτό να είναι το σχέδιο που προετοιμάζουν οι ΗΠΑ για να αναλάβει αυτή η κυβέρνηση τη διοίκηση της Γάζας την επόμενη μέρα. Κρατήστε το και αυτό. Και αυτό δεν το θέλει ο Νετανιάχου. Το Ισραήλ πρέπει να σταματήσει να σκέφτεται τη νίκη και να επικεντρωθεί περισσότερο στην επιβίωσή του. Αυτός ο πόλεμος θα χειροτερέψει πολύ πριν τελειώσει, είπε ο πρώην σύμβολος Εθνικής Ασφάλειας του Προέδρου των ΗΠΑ και επικεφαλής του Υπουργείου Άμυνας, ο στρατηγός Μάικλ Φλιν, ο οποίος θεωρεί ότι τα δύσκολα για το Ισραήλ είναι μπροστά. Ο Μάικλ Φλιν είχε παραπεμφθεί γιατί νομίζω ότι είχε πάρει $500.000 από τους Τούρκους. Νομίζω ότι είναι αυτός, δεν είχα χρόνο τώρα να το το φρεσκάρω. Αφού μπέρδεψα την Παρασκευή με το Σαββάτο, τώρα μπορεί να έχω κάνει λάθος εδώ. Η Χαμάς επιμένει ότι η Ρωσική Ομοσπονδία διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στην επίλυση της Παλαιστινιο-Ισραηλινής σύγκρουσης σε αντίθεση με τις ΗΠΑ και το Ισραήλ. Καταλαβαίνετε ότι η συγκέντρωση που έκαναν και συνεχίζεται μέχρι σήμερα στη Μόσχα είναι αποτέλεσμα αυτής της συγκέντρωσης, η δήλωση της Χαμάς. Το κίνημα της Χαμάς δεν βλέπει ανυπέρβλητες διαφορές με άλλες φατρίες προκειμένου να δημιουργήσει μια ενιαία κυβέρνηση στην Παλαιστίνη. Τι είπαμε πριν?
δήλωσε ο αναπληρωτής επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, Μαρζούκ. Το 80% των θυμάτων της επίθεσης στη Γάζα έχουν σημάδια από πυροβολισμού στο σώμα τους. Μιλούμε για τα 112 άτομα που σκοτώθηκαν προχτές εκεί στη διανομή βοήθειας. Ο Μοχάμετ Σάλχα, επικεφαλής του νοσοκομείου Αλ Οούντα στη Τζαμπάλια, επιβεβαίωσε ότι τα περισσότερα από τα θύματα της επίθεσης εναντίον Παλαιστινίων κοντά σε νεοπομπή βοήθεια στη Βόρεια Γάζα είχαν τραύματα από πυροβολισμούς. Το Υπουργείο Υγείας στη Γάζα, που ελέγχεται από τη Χαμάς, λέει ότι ο αριθμός των θυμάτων της Ισραηλινής επίθεσης ανήλθε σε 30.320 μάρτυρες και 71.533 τραυματίες. Ο πρόεδρος της Βραζιλίας, ο αριθμός των θυμάτων καλώ τα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας να παραμερίσουν τις διαφορές τους και να βάλουν τέλος σε αυτή τη δολοφονία στη Γάζα. Οι άνθρωποι στη Γάζα πεθαίνουν στις ουρές για φαγητό και η αδιαφορία της διεθνούς κοινότητας είναι συγκλονιστική. Αυτά, πάμε να δούμε το τέταρτο θέμα μας. Εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ. Ο κόσμος γνωρίζει ότι το πολιτικό σύστημα του Ιράν είναι ένα αντιδημοκρατικό και αδιαφανές εκλογικό και δικαστικό εκτελεστικό σύστημα. Οι εκλογές στο Ιράν δεν είναι ελεύθερες και δίκαιες. Χθες έγιναν εκλογές στο Ιράν, συμμετοχή 40%, ίσως η χαμηλότερη από τότε που εκδηλώθηκε η λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση. Το Ιράν είναι η 14η στρατιωτική δύναμη στον κόσμο σύμφωνα με την κατάταξη της Global Firepower. Ο Ραΐσι, πρόεδρος του Ισραήλ, έφτασε στην Αλγερία και έγινε δεκτός από τον Πρωθυπουργό της χώρας. Η πρώτη επίσκεψη μετά από 20 χρόνια. Το Υπουργείο Εξωτερικών του Λιβάνου. Το Ισραήλ απέρριψε κατάπαυση του πυρός με το Λίβανο. Φαίνεται οι Γάλλοι κάνουν κάτι κόλπα εκεί, αλλά δεν. Ο μικρός Ισραηλινός οικισμός Ζαρίτ, κοντά στα σύνορα του Λιβάνου, δέχτηκε ρουκέτες από τη Χεσμολάχ χθες το βράδυ. Υπάρχουν διάφορες πληροφορίες, ο οικισμός αυτός έχει εκενωθεί. Το Ισραήλ δέχεται ότι έγιναν ζημιές, αλλά δεν υπάρχουν. Οι Λιβανέζοι, η Χεσμολάχ το χτύπησε γιατί, λέει, στο χωριό είχαν πάει στρατιωτικές δυνάμεις. Σύμφωνα με ανακοίνωση των Ισραηλινών δυνάμεων, η Χεσμολάχ το Φεβρουάριο του 2024 έχει κάνει 16, έχει σκοτώσει έναν Ισραηλινό στρατιώτη και 16 τραυματίστηκαν σοβαρά. Έχει εκτοξεύσει 21 ρουκέτες της Αλ-Μπουρκάν, αυτές με τα 500 κιλά βαριές ρουκέτες, 40 drones εναντίον του Ισραήλ, 91 κατευθυνόμενα αντιαρματικά βλήματα και 668 ρουκέτες. 570 σπίτια έχουν υποστεί ζημιές. Ιράκ. Οι Ιρακινές αρχές αναμένουν την έκθεση μιας κοινής επιτροπής Ιράκ και ΗΠΑ που εξετάζει την πιθανότητα οριστικής αποχώρησης των στρατευμάτων του συνασπισμού εναντίον του ISIS, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράκ, Φουάτ Χουσεΐν. Με βάση το Πεντάγωνο, η Σαουδική Αραβία αρνήθηκε στις χώρες του δυτικού συνασπισμού την πρόσβαση στον αέριο χώρο της για να πραγματοποιήσουν αεροπορικές επιδρομές στην Ιεμένη. Και οι Χούθι δηλώνουν ότι χτύπησαν 54 πλοία μέχρι τη στιγμή. Δεν ξέρω αν τα χτύπησαν, τα στοχοποίησαν πιθανόν, γιατί δεν χτυπήθηκαν όλα. Κάποιοι τέτοια πήγαν στο γάμο του Καραγιόζη, κάποιοι πύραυλοι. Πάντως οι ΗΠΑ δήλωσαν η CENTCOM ότι κατέρριψε έναν πύραυλο των Χούθι. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. Ο επικεφαλής της Αφρικανικής Ένωσης, Μούσα Φάκι Μαχάματ, κατηγόρησε το Ισραήλ για μαζική σφαγή των Παλαιστινίων και ζήτησε τη διενέργεια διεθνούς έρευνας μετά το θάνατο την 5η 112 Παλαιστινίων. Η Αφρικανική Ένωση είναι ένας σημαντικός οργανισμός. Πάμε να δούμε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Στον αγώνα και η οικογένεια Biden τώρα, η γυναίκα του Biden. Η πρώτη κυρία τον είπα Jill Biden, την οποία την είδα να στέκεται καλά, είδα την ομιλία της, χαρακτήρισε τον Τραμπ απειλή για τις γυναίκες. Μου φαίνεται κάτι ήταν η μέρα των γυναικών, ήταν στην Αμερική, είδα και τον Biden σε μια εκδήλωση. Πέρασε όλη του τη ζωή ταπεινώνοντάς μας και υποτιμώντας την ύπαρξή μας.
χλευάζει τα γυναικεία σώματα, δεν σέβεται τα επιτεύγματά μας και καφιέται για τις επιθέσεις που κάνει αντίον των γυναικών. Πόσο μακριά μπορεί να φτάσει, πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Ξέρεις την απάντηση. Δεν θα σταματήσει. Ο Τραμπ είναι μία απειλή για τις γυναίκες. Ελίζαμπεθ Γουόρεν είναι ακαδημαϊκός, είδα το βιογραφικό της, στη Μασαχουσέτη, γερουσιαστής δημοκρατική. Ο Νετανιάχου και το δεξιό πολεμικό του Υπουργικό Συμβούλιο έχουν δημιουργήσει μια τεράστια ανθρωπιστική καταστροφή. Η άρνηση της Ισραηλινής κυβέρνησης να επιτρέψει σε επαρκή ανθρωπιστική βοήθεια να φτάσει στη Γάζα έχει φέρει εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους στα πρόθερα της πείνας. Ο στρατηγός Μίλεϊ είναι ο προηγούμενος, αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ. Έδωσε μια συνέντευξη στους Financial Times εξαιρετικά σημαντική, αν μπορείτε διαβάστε την. Η Ρωσία θα αποκτήσει ένα συντριπτικό πλεονέκτημα εάν η Δύση αφήσει την Ουκρανία χωρίς βοήθεια. Η σύγκρουση στην Ουκρανία έχει φτάσει σε αδιέξοδο και η βοήθεια από τις ΗΠΑ και την Ευρώπη είναι κρίσιμη. Προειδοποίησε ότι χωρίς αυτή την υποστήριξη η Ρωσία θα αποκτήσει τελικά ένα στρατηγικό πλεονέκτημα που θα είναι συντριπτικό. Αυτό θα είναι τραγικό γιατί σε αυτό το σημείο οι Ουκρανοί δεν θα μπορούν πλέον να αμυνθούν με επιτυχία, είπε ο Μίλεϊ. Κατά τη γνώμη του, η άρνηση των Αμερικανών πολιτικών να στηρίξουν τον Κίεβο θα ήταν ένα σήμα θανατηφόρου κτυπήματος στη διεθνή τάξη που βασίζεται σε κανόνες. Ο στρατηγός σημείωσε επίσης ότι η απροθυμία των Αμερικανών να βοηθήσουν την Ουκρανία οφείλεται εν μέρει στους πολέμους των 2 τελευταίων δεκαετών που έκανε η Αμερική στο Ιράκ και το Αφγανιστάν. Είναι κάπως κουρασμένοι από πολέμους και από ατέλειωτους πολέμους οι πολίτες στην Αμερική, είπε ο Μίλεϊ. Ταυτόχρονα υπενθύμησε ότι η παγκόσμια τάξη, την ηγεσία της οποίας έχουν οι ΗΠΑ, βασίζεται σε κανόνες και έχει και δίκτυο συμμαχιών οι ΗΠΑ και αυτό το δίκτυο αλλά και η ηγετική στάση των ΗΠΑ βοήθησε κάποτε στην αποτροπή της σύγκρουσης μεταξύ των μεγάλων δυνάμεων. Αυτοί οι κανόνες έχουν κάνει πολύ δρόμο για να καταστήσουν τις ΗΠΑ μια πολύ πλούσια, ισχυρή και ικανή χώρα, είπε ο Μίλεϊ. Χτυπάει καμπανάκι πάντως. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Ρωσία. Καλά, στη Ρωσία τώρα έγινε κάτι το ανήκουστο και θα το αναλύσουμε γιατί εντάξει είναι και στον τομέα μας. Το 95% του εμπορίου μεταξύ Κίνας και Ρωσίας διεξάγεται πλέον σε κινέζικο γιουάν ή σε ρωσικά ρούβλια με την εγκατάλειψη του δολαρίου. Το 95% προσέξτε. Η Ρωσία ενημέρωσε τις ΗΠΑ ότι πραγματοποίησε δοκιμή ενός πυράβλου Γιάρς. Έκανε εκτόξευση διπυρωτικού πυράβλου Γιάρς ως άσκηση μάχης και η Ουάσιγκτον παρακολουθεί την κατάσταση. Είναι διπυρωτικός πύραυλος που έχει στόχο την Αμερική δηλαδή. Η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, καταρχάς τι έγινε χθες και εδώ πάμε στα δικά μας τώρα. Χθες μια εφημερίδα ρωσική ανάρτησε ένα κείμενο και μετά έβαλε και το ηχητικό, το μπουμπούνισε. 4 ανώτατοι, από ό,τι ξέρω, Γερμανοί αξιωματικοί της πολεμικής αεροπορίας φέρονται να συζητούν για το θέμα της παραχώρησης. Τι είπαμε χθες προχθές, ότι η Βρετανία πιέζει τη Γερμανία να δώσει τους πυράβλους Τάουρους που έχουν βελληνικές 500 χιλιόμετρα στην Ουκρανία. Το είπαμε έτσι, ψάξτε δείτε τα. Έρχεται λοιπόν τώρα και βγαίνει αυτή η συνομιλία, το ηχητικό, και συζητούν οι 4 ανώτατοι πώς θα δούμε παρακάτω τη συνομιλία, θα σας τη διαβάσω επακριβώς, πώς θα κατευθύνουν τους πυράβλους αυτούς στη γέφυρα της Κριμαίας. Και ενώ είναι σε φάση να πάρει απόφαση η Γερμανία, μπουμπουνίζουν οι Ρώσοι αυτό το ηχητικό, το οποίο πάει και στη γερμανική κοινή γνώμη και γίνεται το έλα να δεις. Και αυτό έρχεται μετά την αποτυχία της φρεγάτας στην Ερυθρά Θάλασσα. Καταρχάς είναι ένα σκάνδαλο αυτό, ένα σκάνδαλο εθνικής ασφάλειας για τη Γερμανία. Πώς είναι δυνατόν να υποκλέπτεται για ένα τόσο σημαντικό ζήτημα που εμπλέκει τη Γερμανία ευθέως σε ένα πόλεμο με τη Ρωσία.
Πώς είναι δυνατόν να υποκλέπτεται από τους Ρώσους? Τι τρύπες έχει το σύστημα ασφάλειας στη Γερμανία? Και εδώ σκεφτείτε λοιπόν τώρα να μας πιέζει κάπου η Τουρκία για να αποστατικοποιήσουμε τα νησιά, να αρχίσουν να μας πιέζουν όλοι, Αμερικανοί, Ρώσοι, πάρτε τα στρατεύματα από τα νησιά, και ενώ γίνεται αυτό να μπουμπουνίσουν ένα ηχητικό οι ελληνικές μυστικές υπηρεσίες που να δείχνουν τους Τούρκους αξιωματικούς να λένε πώς θα καταλάβουν τα νησιά. Τι έχει να γίνει? Το έλα να δεις, να μην πω το άλλο, της επιχρήμασης εκδεδομένης γυναικός στο χιγκλείδωμα. Αυτό έγινε τώρα στη Γερμανία. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε. Κάποιος Φροστέντε, αξιωματικός. Αν κοιτάξουμε τη γέφυρα, τότε νομίζω ότι ο πύραλος Τάουρους δεν είναι αρκετός και πρέπει να έχουμε μια ιδέα για το πώς μπορεί να λειτουργήσει, και γι' αυτό χρειαζόμαστε δεδομένα από δορυφόρους. Γιατί αν δεν είναι από δορυφόρους, τότε κόβεται η επικοινωνία και μπορούν να τον κάνουν ηλεκτρονικά, να το κάνουν ηλεκτρονικό πόλεμο, αντίμετρα. Δεν ξέρω αν είμαστε σε θέση να προετοιμάσουμε τους Ουκρανούς για ένα τέτοιο έργο σε σύντομο χρονικό διάστημα, και μιλάμε για 1 μήνα. Άρα τους πιέζουν οι Άγγλοι και οι Αμερικανοί. Πώς θα έμοιαζε μια επίθεση με Τάουρους στη γέφυρα, με πυράβλους Τάουρους στη γέφυρα? Από η επιχειρησιακή σκοπιά δεν μπορώ να εκτιμήσω πόσο γρήγορα θα μπορέσουν οι Ουκρανοί να μάθουν να σχεδιάζουν τέτοιες ενέργειες και πόσο γρήγορα θα γίνει η ενοποίηση. Επειδή όμως μιλάμε για γέφυρα και στρατιωτικές βάσεις, καταλαβαίνω ότι θέλουν να τα πάρουν το συντομότερο δυνατόν τους πυράβλους Τάουρους. Ο Φένσκε, άλλος αξιωματικός. Όλοι αυτοί ανώτατοι της πολεμικής αεροπορίας της Γερμανίας. Θα ήθελα να πω κάτι ακόμα για την καταστροφή της γέφυρας. Μελετήσαμε εντατικά αυτό το θέμα και δυστυχώς καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι η γέφυρα, λόγω του μεγέθους της, μοιάζει με διάδρομο προσγείωσης. Επομένως μπορεί να μην φτάσουν 10 ή και 20 πύραυλοι Τάουρους. Ο Γκέρχαρτς, ο τρίτος. Υπάρχει η άποψη ότι ο Τάουρους θα τα καταφέρει αν χρησιμοποιήσει το γαλλικό μαχητικό Ραφάλ, αν τον εκτοξεύσει το Ραφάλ. Ο Φένσκε. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να κάνουν μια τρύπα και να καταστρέψουν τη γέφυρα. Και πριν κάνουμε σημαντικές δηλώσεις πρέπει να... Ο Φορστέντε, τον διακόπτη. Δεν προωθώ την ιδέα της γέφυρας. Θέλω ρεαλιστικά να καταλάβω τι θέλουν οι Ουκρανοί και τι πρέπει να τους διδάξουμε. Έτσι αποδεικνύεται ότι όταν σχεδιάζουμε αυτές τις λειτουργίες θα χρειαστεί να υποδείξουμε τα κύρια σημεία στις εικόνες. Θα έχουν στόχους, αλλά θα πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι όταν εργάζεστε σε μικρούς στόχους πρέπει να προγραμματίζετε πιο προσεκτικά και να μην αναλύετε εικόνες στον υπολογιστή. Στην περίπτωση των επιβεβαιωμένων στόχων όλα είναι πιο απλά και ο προγραμματισμός θα πάρει λιγότερο χρόνο. Ο Γκέρχαρτς. Όλοι γνωρίζουμε ότι θέλουν να καταστρέψουν τη γέφυρα. Τι σημαίνει τελικά αυτό? Πώς την προστατεύουν? Όχι μόνο επειδή έχει σημαντική στρατιωτική στρατηγική, αλλά και πολιτική σημασία. Αν και τώρα έχουν επίγειο διάδρομο. Εννοεί ότι από την Νότια Ρωσία, επειδή έχουν τον επίγειο διάδρομο, επικοινωνούν με την Κριμαία. Υπάρχουν ορισμένες ανησυχίες αν έχουμε άμεση επικοινωνία με τις Ουκρανικές Ενόπλες Δυνάμεις. Επομένως, τίθεται το ερώτημα: μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα τέτοιο κόλπο και να αποσπάσουμε τους ανθρώπους μας στο MBDA? Έτσι, η άμεση επικοινωνία με την Ουκρανία θα γίνεται μόνο μέσω MBDA. Αυτό είναι πολύ καλύτερο από ότι αν υπάρχει τέτοια σύνδεση με την πολεμική μας αεροπορία. Θα ψάξω και θα βρω τι είναι το MBDA, δεν είχα χρόνο τώρα. Ο Γκράφε λέει στον Γκέρχαρτ, δεν πειράζει. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι από την αρχή δεν υπάρχει γλώσσα που να μας κάνει συμβαλόμενο μέρος στη σύγκρουση. Θέλουν να μην εμπλακούν. Φυσικά υπερβάλλω λίγο, αλλά αν πούμε τώρα στον Υπουργό ότι θα προγραμματίσουμε συναντήσεις και θα ταξιδέψουμε με αυτοκίνητο από την Πολωνία για να μην το καταλάβει κανείς, αυτό είναι ήδη συμμετοχή. Δεν θα το κάνουμε, δεν θα πάνε δηλαδή στην Ουκρανία. Αν μιλάμε για κατασκευαστή, τότε πρώτα απ' όλα θα πρέπει να ρωτήσουμε την MBDA, την κατασκευάστρια εταιρεία, αν μπορεί να το κάνει αυτό. Δεν έχει σημασία αν οι δικοί μας θα το κάνουν στη συνέχεια στο Μπούχελ ή στο Σομπενχάουζεν. Εξακολουθεί να είναι συμμετοχή. Και νομίζω ότι αυτό δεν πρέπει να γίνει. Στην αρχή προειδοποιήσαμε
ως βασικό σημείο της κόκκινης γραμμής, οπότε θα εμπλακούμε στην διαδικασία. Ας πούμε ότι θα ετοιμάσουμε έναν οδικό χάρτη. Είναι απαραίτητο να χωρίσουμε τη μαθησιακή διαδικασία σε στάδια. Το μακρύ ταξίδι θα διαρκέσει 4 μήνες. Θα τους εκπαιδεύσουμε διεξοδικά, συμπεριλαμβανομένης της εργασίας στην επιλογή της γέφυρας. Σύντομη θα σχεδιαστεί για 2 εβδομάδες, έτσι ώστε να μπορούν να χρησιμοποιήσουν τους πυράβλους όσο το δυνατόν νωρίτερα. Αν είναι ήδη εκπαιδευμένοι, τότε θα ρωτήσουμε αν οι Βρετανοί είναι έτοιμοι να τους αντιμετωπίσουν σε αυτή τη φάση. Πιστεύω ότι τέτοιες ενέργειες θα είναι σωστές. Φανταστείτε αν ο τύπος ανακαλύψει ότι οι άνθρωποι μας βρίσκονται στο Σόμπενχάουζεν ή ότι οδηγούμε αυτοκίνητα κάπου στην Πολωνία. Θεωρώ απαράδεκτη αυτή την επιλογή. Αυτές είναι οι συνομιλίες. Καλά, έχει γίνει τώρα διεθνώς, έχει γίνει μεγάλος σάλο προκάλεσαν. Το δημοσίευμα του Spiegel σημαίνει Γερμανία, έτσι. Επιβεβαιώνει την αυθεντικότητα μιας ηχογράφησης Γερμανών αξιωματικών που συζητούν για την καταστροφή της γέφυρας της Κριμαίας. Μετά την αρχική ανάλυση εικάζεται ότι η καταγραφή της συνάντησης είναι γνήσια. Η αρχική εκτίμηση είναι ότι η πιθανότητα πλαστογραφίας τεχνητής νοημοσύνης έχει σε μεγάλο βαθμό αποκλειστεί, γιατί έχουμε και αυτό τον πελά τώρα. Τρέχα. Την πάτησα κι εγώ μια φορά στο Twitter. Είδα τον Τραμπ να κάνει μια δήλωση και την ανάρτησα και μετά την πήρα πίσω. Λάθος. Νωρίτερα αναφέρθηκε ότι οι γερμανικές αρχές προσπαθούν να αποτρέψουν τη διάδοση της ηχογράφησης και έτσι η Bild ανέφερε νωρίτερα ότι στο γερμανικό τμήμα του δικτύου X μπλοκαρίστηκε ένας αριθμός λογαριασμών που δημοσίευσαν τη συνομιλία. Δεν τα κάνει μόνο η Ρωσία αυτά τελικά, τα κάνει και η Γερμανία. Ό,τι είναι επιβλαβές, το κόβουμε, έτσι παιδιά. Λοιπόν, είχαμε αντιδράσει από τη Ρωσία, τώρα να μην τις πούμε. Πάμε παρακάτω. Ο Ζελένσκι δεν είναι σίγουρος ότι οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις θα μπορέσουν να προστατεύσουν το Χάρκοβο. Στη διάρκεια κοινής συνέντευξης με τον Ολλανδό Πρωθυπουργό Ρούτε, αυτός που θα είναι ο επόμενος μάλλον Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο Ζελένσκι είπε ότι οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις δεν θα είναι σε θέση να υπερασπιστούν το Χάρκοβο εάν δεν καταφέρουν να αποθήσουν τα ρωσικά στρατεύματα. Εσείς και εγώ καταλαβαίνω ότι πρέπει να σμπρώξουμε τους Ρώσους πιο πίσω. Θα είναι πολύ δύσκολο να προστατευτεί πλήρως το Χάρκοβο με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, είπε ο Ζελένσκι. Και συμβούλεψε τους κατοίκους της πόλης να μην επιστρέψουν στα σπίτια τους ακόμη. Έχουμε μία μεγάλη ιστορία με το Κισινάο, που την πρωτεύουσα της Μολδαβίας. Αν προλάβουμε θα κάνουμε αναφορά, αλλιώς θα κάνουμε αύριο. Η αριστερή ευρωβουλευτής Μανών Ομπρί, μιλώντας στο France Info, επέκρινε τον αθέμητο ανταγωνισμό στη γαλλική αγορά, κυρίως από Ουκρανούς αγρότες. Προσέξτε, τα έχουμε πει αυτά. Σύμφωνα με αυτήν, οι τελευταίοι λαμβάνουν πολύ χαμηλότερους μισθούς και χρησιμοποιούν φυτοφάρμακα που είναι απαγορευμένα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Συμπρόεδρος της αριστερής ομάδας στο Ευρωκοινοβούλιο, η Μανών Ομπρί, τόνισε ότι οι Γάλλοι αγρότες δεν μπορούν να ανταγωνιστούν τις τεράστιες εκμεταλλεύσεις που σας έλεγα προχτές, όπου τα περιβαλλοντικά πρότυπα διαφέρουν από αυτά της Γαλλίας. Η Ομπρί ζήτησε να σταματήσει το ελεύθερο εμπόριο με την Ουκρανία και ελπίζει ότι η Γαλλία θα σταματήσει να εισάγει προϊόντα που παράγει η ίδια. Τα έχουμε πει τόσο καιρό. Θα σας πω κάποια στιγμή τι είχα πει σε έναν Υπουργό Γεωργίας μόλις ανέλαβε στις αρχές της πρώτης δεκαετίας του αιώνα. Και πάμε να δούμε τώρα, να δούμε τι λένε οι γερμανικές αρχές τώρα. Το Υπουργείο Άμυνας της Γερμανίας ανακοίνωσε σήμερα ότι ερευνά πιθανή υποκλοπή απόρριτης συνομιλίας μεταξύ υψηλοβάθμων αξιωματικών της πολεμικής αεροπορίας αναφορικά με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Εξετάζουμε αν επικοινωνίες που συνδέονται με την πολεμική αεροπορία έγιναν στόχος παρακολουθήσεων. Η στρατιωτική αντικατασκοπία έχει αναλάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα. Άμα φας τον γκολ, μετά τι βγαίνει τον γκολ. Όπως μετέδωσαν γερμανικά μέσα ενημέρωσης, η υπόθεση τι, θα το πάμε στο βαρ τώρα? Δεν έχει βαρ εδώ. Όπως μετέδωσαν γερμανικά μέσα ενημέρωσης, η υπόθεση ήρθε στο φως μετά τη δημοσίευση, όπως είπαμε. Οι ειδικοί, τους οποίους ρώτησε το γερμανικό περιοδικό Spiegel, εκτίμησαν ότι η ομιλία είναι αυθεντική. Η Ουκρανία ζητά εδώ και καιρό τους Τάουρους από τη Γερμανία. Αν αυτή η ιστορία επιβεβαιωθεί, θα είναι ιδιαίτερα προβληματική, δήλωσε ο πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής
που είναι αρμόδια για τον έλεγχο των μυστικών υπηρεσιών, Κωνσταντίν Φον Νότς, μιλώντας στις εφημερίδες του ομίλου R&D. Το ερώτημα που τίθεται αν πρόκειται για μία μεμονωμένη περίπτωση ή για ένα δομικό πρόβλημα ασφαλείας. Δηλαδή, τι λέει, πόσες τέτοιες συνομιλίες έχουν οι Ρώσοι και τι άλλο θα μας βγάλουν στο μέσον για να μας εξευτελίσουν στο μέλλον. Ένας ειδικός σε θέματα άμυνας του βασικού κόμματος της αντιπολίτευσης των Χριστιανοδημοκρατών, ο Ρόντεριχ Κιζεβέτερ, εκτίμησε ότι η συνομιλία δόθηκε στη δημοσιότητα σκοπίμως από τη Ρωσία, μάγος είσαι Ρόντεριχ, αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή με ένα συγκεκριμένο στόχο, για να σταματήσει εν τη γενέστη τη συζήτηση στη Γερμανία για την παροχή των πυράβλων Τάουρου στην Ουκρανία. Και άλλες συνομιλίες έχουν σίγουρα υποκλαπεί και θα δημοσιευτούν αργότερα προκειμένου να εξυπηρετούν τα συμφέροντα της Ρωσίας, πρόβλεψε μιλώντας στο τηλεοπτικό δίκτυο ZDF. Σύμφωνα με το Spiegel, η συζήτηση μεταξύ των αξιωματικών διαρκεί μισή ώρα και προήλθε από τηλεδιάσκεψη που πραγματοποιήθηκε στη δημόσια πλατφόρμα Webex και όχι σε εσωτερικό απόρριτο δίκτυο του στρατού, γεγονός που εγείρει ερωτήματα για τους κανόνες εσωτερικής ασφάλειας της Bundeswehr, να πούμε ότι είναι οι ένοπλες δυνάμεις της Γερμανίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εδώ αποδεικνύεται πόσο σημαντικό είναι να έχεις ισχυρές υπηρεσίες πληροφοριών για να συλλέγεις και ταυτόχρονα ισχυρή αντικατασκοπία για να κλείνεις τις τρύπες και να μην μπορεί να σου κάνει ο άλλος αυτά που έκαναν οι Ρώσοι τους Γερμανούς. Αυτά για απόψε, καληνύχτα, αύριο σας έχουμε τα καλύτερα. Καληνύχτα.